2021, Eurostat, στοιχεία. Το 1 τρίτο των Ελλήνων δυσκολεύεται να πληρώσει το ενίκιο. Στις ανάγκες στέγασης κατευθύνεται το 34,2% του εισοδήματος, δηλαδή περίπου το 1 τρίτο. Το 1 τρίτο πηγαίνει στο ενίκιο. Είναι χρυσάφι η στέγη, αυτό συμπεραίνουμε και δημοσιογραφικά και θέλω να παραμείνουμε στο θέμα και να πάμε στον κύριο Μανώλη Πεπόνη, τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Λασιθίου, προκειμένου να πάρουμε ένα πρώτο σχόλιο για τα στοιχεία που προαναφέραμε. Τι κάνετε, πρόεδρε, πώς είστε? Καλησπέρα, καλησπέρα. Όλα καλά. Μαζί με πάγιες ανάγκες, όπως το ρεύμα, το νερό και όλα τα συναφή. Έχουμε και το ενίκιο, που φαίνεται ότι μέσα σε 2-3 χρόνια το κόστος το συγκεκριμένο για ένα μικρομεσαίο νοικοκυριό έχει εκτιναχθεί. Από ό,τι φαίνεται, για τα στοιχεία του Eurostat, πολύ σωστά είπατε, ναι, για το 2021, φανταστείτε ασύς το 2023. Ακριβώς. Με όλο το κύμα της ακρίβειας που έχει επικρατήσει, τι χρήματα χρειάζονται πια, τι μένουν, αν σε αυτό υπολογίσουμε το ενίκιο, τα οποία και αυτά βέβαια έχουν εκτιναχθεί πάνω από το κανονικό σε πάρα πολλές περιπτώσεις, μαζί με όλα τα υπόλοιπα. Και μιλάμε για ενίκιο, που σημαίνει ότι συνήθως η πλειοψηφία είναι μισθοσυντήρητοι, συνταξιούχοι, χαμηλοσυνταξιούχοι, άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι δεν έχουν πολύ μεγάλα εισοδήματα. Φανταστείτε λοιπόν από ένα μισθό, ας πούμε το βασικό μισθό 700-800 ευρώ, μέσα σε όλα τα υπόλοιπα να πρέπει να πληρωθεί και ένα ενίκιο 300-400 ευρώ. Φανταστείτε αν η οικογένεια αυτή έχει ένα παιδί που σπουδάζει, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Ξέρω πάρα πολλά παιδιά που σπουδάζουν, τα οποία το τελευταίο χρονικό διάστημα εγκατέλειψαν τα σπίτια που ενοικίαζαν, ξαναγύρισαν στα πατρικά και προσπαθούν από μακριά να σπουδάσουν. Η κατάσταση είναι δραματική, το είπα έτσι για να καταλάβει και ο κόσμος ότι ειλικρινά είναι ένα δυσβάστατο βάρος, το οποίο όσο περνάει ο καιρός, με την ακρίβεια που συνεχώς καλπάζει, σύν τις αυξήσεις στα ενίκια, είναι δυσβάστατο. Πολύ καλά το λέτε, στέγη, πρόεδρε. Είναι πολύ από δυσκολο. Την εικόνα που έχετε σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας Λασιθίου, συνομιλείτε καθημερινά και με ιδιωτικούς υπαλλήλους, εκπρόσωπός τους είστε άλλωστε, αλλά και με υπαλλήλους εργαζομένους του δημοσίου τομέα. Πόσο έντονο είναι το θέμα, του κόστους στα ενίκια, στο Λασίθι? Κοιτάξτε να δείτε, δεν θα μπορούσε και το Λασίθι να ξεφεύγει από την πραγματικότητα και από το μέσο όρο που λέει ότι δεν μπορεί πια ο κόσμος να τα βγάλει πέρα, ειδικά όπως έχουν διαμορφωθεί. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, είναι ένα πρόβλημα στο οποίο θα έπρεπε και η κυβέρνηση να το δει πέρα από όλα τα άλλα, γιατί παλιότερα υπήρχε επιδότηση ενοικίου, υπήρχαν κάποια πράγματα τα οποία ελάφρυναν λίγο, που ήταν και τα ενίκια σε πιο λογικά επίπεδα. Αυτά δυστυχώς όσο περνάνε τα χρόνια και μετά τα μνημόνια ειδικά, έχουν σχεδόν καταργηθεί, δεν υπάρχουν πια. Επομένως θα έπρεπε να σκύψει πάνω σε αυτό το πρόβλημα και η κυβέρνηση και να δει πώς μπορεί να ελαφρύνει ειδικά χαμηλόμισθους αξιούχους, οι οποίοι μένουν στο ενίκιο και φανταστείτε μαζί με όλα τα άλλα να πρέπει να πληρώνουν και αυτό. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο πιστεύω και εύχομαι να μην εξελιχθεί έτσι, αλλά σε λίγο καιρό θα δούμε πράγματα και θάματα πάνω σε αυτό. Μάλιστα. Τι να πούμε, πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω θερμά για το σχόλιο σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι.